Πρέπει να με πληρώνετε για να βάλω την ταμπέλα σας πάνω από το γραφείο μου, πάνω από το όνομά μου, είπε ένας μεσίτης. Και είχε δίκιο. Επειδή ο συνάδελφος ήταν πολλά χρόνια στην αγορά, με πάρα πολύ καλή φήμη και δίνει αξία σε όλα τα σχήματα και τις εταιρείες που συμμετέχει. Πάμε να δούμε ποιο είναι το μυστικό της EXP που κάνει πετυχημένους συναδέλφους όπως αυτός να ενώνονται μαζί της κάτω από μια κοινή επωνυμία. Όταν συμμετέχει σε ένα μεγαλύτερο σχήμα, τότε είναι βέβαιο ότι επωφελείσαι από τα εκπαιδευτικά προγράμματα, από τα συστήματα, από τη δικτύωση και γι' αυτό το λόγο οι εταιρείες και τα σχήματα κρατάνε ένα ποσοστό από τις συνολικές μεσιτικές αμοιβές που παράγεις. Έτσι λοιπόν, αν πούμε ότι αυτή είναι η συνολική παραγωγή, οι εταιρείες και τα σχήματα κρατάνε ένα ποσοστό. Στην EXP αυτό το ποσοστό είναι 25% και το 75% πηγαίνει στο μεσίτη. Μόλις η εταιρεία μέσα στη χρονιά εισπράξει 17.000 ευρώ, για το υπόλοιπο της χρονιάς σταματάει να εισπράττει 25% και εισπράττει ένα τέλος συναλλαγής 250 ευρώ και ας είναι η συναλλαγή 2 εκατομμύρια. Σε όλες τις άλλες εταιρείες αυτό το 25% πηγαίνει στους ιδιοκτήτες της εταιρείας. Το ίδιο ισχύει και στην EXP, μόνο που στην EXP οι ιδιοκτήτες είμαστε εμείς οι μεσίτες. Έτσι λοιπόν, όσο μεγαλώνει η εταιρεία εξαιτίας μας, τόσο οι μεσίτες της EXP μοιράζονται το 25% που αναδιανέμεται σε μας. Εάν θέλεις να γνωρίσεις περισσότερα για το πώς μπορείς να κάνεις το επάγγελμά σου επιχείρηση και να δημιουργείς μελλοντικό παθητικό εισόδημα εφόρου ζωής που θα σου δίνει χρήματα ακόμη και όταν θα βγεις στη σύνταξη, τότε κάνε εγγραφή να παρακολουθήσεις το webinar το επιχειρησιακό μοντέλο της EXP, να γνωρίσεις περισσότερα και γιατί όχι να εγγραφείς και εσύ και να ενωθείς μαζί μας για περισσότερες αμοιβές, μεγαλύτερη δικτύωση, περισσότερα κέρδη. Σε περιμένω.